Σταμάτα για ένα δευτερόλεπτο και σκέψου το εξής. Αν υπήρχε ένας άνθρωπος που πίστευε ότι ο νους σου δεν αρκεί για να αγγίξεις το θείο, ότι ο νους δεν είναι η πύλη προς το θείο, αλλά είναι το εργαλείο με το οποίο χαρτογραφείς το μονοπάτι μέχρι την πύλη και ότι για να ανέβεις πραγματικά χρειάζεσαι κάτι που μοιάζει με τελετουργία, με πράξη, με έναν μηχανισμό που ενώνει σώμα, ψυχή, σύμπαν, θα τον έλεγες μυστή? Θα τον έλεγες φιλόσοφο ή θα τον έλεγες επικίνδυνο? Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Ιάμβλυχο. Ο Ιάμβλυχος δεν ήταν ένας ακόμη στοχαστής που έγραψε ωραίες θεωρίες και μετά χάθηκε στη σκόνη των βιβλίων. Ήταν κάτι πολύ πιο ακραίο. Ένας φιλόσοφος που είπε σχεδόν προκλητικά: «Δεν σώζεσαι μόνο με σκέψη, σώζεσαι με μεταμόρφωση». Και αν αυτό σου ακούγεται σαν θρησκευτικό παραλήρημα, κράτα το λίγο, γιατί το περίεργο είναι πως ο Ιάμβλυχος δεν ήταν εχθρός της λογικής. Ήταν εχθρός της αυταπάτης ότι η λογική είναι αρκετή. Και κάπου εδώ αρχίζει η ιστορία του. Μια ιστορία που μοιάζει σαν να γράφτηκε για τη δική μας εποχή, όπου όλοι έχουμε πληροφορία, όλοι έχουμε γνώμη, όλοι έχουμε άποψη, αλλά ελάχιστοι έχουν αλλαγή. Ο Ιάμβλυχος γεννήθηκε κάπου στη Συρία, σε έναν κόσμο που δεν ήταν ούτε εντελώς ελληνικός, ούτε εντελώς ανατολικός. Και αυτό έχει σημασία, γιατί εκείνη την εποχή η Μεσόγειος ήταν ένα τεράστιο χωνευτήρι. Ελληνική φιλοσοφία, ρωμαϊκή εξουσία, ανατολικές λατρείες, μυστήρια, θεουργίες, αστρολογία, μαθηματικά, θρησκευτική αγωνία, πολιτική παρακμή και μία μόνιμη αίσθηση ότι ο παλιός κόσμος τελειώνει και ότι κάτι άλλο έρχεται. Και όταν ένας κόσμος τελειώνει, οι άνθρωποι δεν ψάχνουν απλώς ιδέες, ψάχνουν σωτηρία. Ο Ιάμβλυχος βρέθηκε μέσα στη μεγάλη παράδοση του νεοπλατωνισμού. Μετά τον Πλάτωνα, μετά τον Αριστοτέλη, μετά τους Στοικούς και τους Επικούριους, η φιλοσοφία είχε αρχίσει να αλλάζει μορφή. Δεν ήταν πια μόνο σκέψη για τον κόσμο. Ήταν σχέδιο απελευθέρωσης από τον κόσμο. Η κεντρική ιδέα του Πλάτωνα είχε ήδη ανάψει μια φωτιά. Ότι υπάρχει ένα επίπεδο πραγματικότητας πάνω από τα αισθητά. Ένα επίπεδο καθαρότερο, πιο αληθινό. Ο Πλωτίνος, ο μεγάλος δάσκαλος πριν τον Ιάμβλυχο, πήρε αυτή τη φωτιά και την έκανε πυρκαγιά. Μίλησε για το ένα, για το νου, για την ψυχή, για την άνοδο της συνείδησης, για την επιστροφή στην πηγή. Και ο Πλωτίνος ήταν ο τύπος του ανθρώπου που θα έλεγε: «Κλείσε τα μάτια, άφησε τις αισθήσεις σου να σωπάσουν. Κοίταξε μέσα σου, εκεί είναι η πόρτα». Ο Ιάμβλυχος όμως έρχεται και λέει κάτι που στην αρχή μοιάζει αιρετικό μέσα στον ίδιο τον νεοπλατωνισμό. Λέει ότι δεν είσαι μόνο νους, είσαι και σώμα, είσαι και φαντασία, είσαι και πάθος, είσαι και ύλη και αν δεν αγγίξεις αυτά δεν ανεβαίνεις, απλώς ονειρεύεσαι ότι ανεβαίνεις. Και εδώ είναι το πρώτο κλειδί. Ο Ιάμβλυχος δεν θέλει να καταργήσει τον νου, θέλει να τον τοποθετήσει στη θέση του. Θέλει να πει ότι ο άνθρωπος είναι ένα σύνθετο όν που δεν γλιτώνει από τον κόσμο με μια απόφαση, όπως δεν γλιτώνεις από τον εθισμό σου επειδή διάβασες ένα άρθρο για τον εθισμό. Και κάπου εδώ μπαίνει η λέξη που κάνει τους σύγχρονους να ανατριχιάζουν. Θεουργία. Η θεουργία δεν είναι μαγεία όπως την φαντάζεσαι από ταινίες. Δεν είναι καλό δαίμονες και κάνω κόλπα. Στον Ιάμβλυχο είναι κάτι πολύ πιο σοβαρό. Είναι το σύνολο των πράξεων που ενώνουν το ανθρώπινο με το θεϊκό, όχι μέσω σκέψης, αλλά μέσω συμμετοχής, μέσω συμβόλων, μέσω τελετουργικού, μέσω ενός είδους κοσμικής τεχνολογίας. Ναι, τεχνολογίας, γιατί στο μυαλό του Ιάμβλυχου το σύμπαν έχει δομή και αν έχει δομή, τότε μπορείς να δουλέψεις πάνω σε αυτή. Όπως ο μηχανικός δεν πιστεύει στο κύκλωμα, το καταλαβαίνει και το εφαρμόζει, έτσι και ο θεουργός δεν πιστεύει απλώς στο θείο. Συνεργάζεται με τις αντιστοιχίες του σύμπαντος. Αν αυτό σου ακούγεται παράξενα τεχνικό, δεν είναι τυχαίο. Ο νεοπλατωνισμός του Ιάμβλυχου έχει μια ψυχρή μαθηματική πλευρά. Μια ιεραρχία όντων, επίπεδα ύπαρξης,
τάξεις θεών, δαιμόνων, ψυχών και μια ιδέα ότι ο κόσμος είναι γεμάτος δεσμούς, συνδέσεις που ενώνουν το πάνω με το κάτω. Αλλά εδώ έρχεται η δεύτερη ρογμή που κάνει τον Ιάμβλυχο τόσο ενδιαφέρον. Δεν μιλάει μόνο για κοσμολογία, μιλάει για ψυχολογία. Γιατί όταν λέει δεσμοί δεν εννοεί μόνο μεταφυσικούς δεσμούς. Εννοεί και τους δεσμούς που σε κρατάνε μέσα στην ίδια σου τη ζωή. Δες το κάπως έτσι. Ο άνθρωπος θέλει να γίνει καλύτερος, θέλει να γίνει ελεύθερος, θέλει να καταλάβει. Και κάθεται και το σκέφτεται. Διαβάζει, συμφωνεί, ενθουσιάζεται και μετά ξυπνάει την επόμενη μέρα και κάνει τα ίδια. Θυμώνει με τα ίδια, φοβάται τα ίδια, σπαταλάει χρόνο στα ίδια, σαν να μην άλλαξε τίποτα. Ο Ιάμβλυχος θα σου έλεγε, φυσικά, γιατί δεν άλλαξες, απλώς έκανες μία σκέψη για την αλλαγή. Και η σκέψη δεν είναι μεταμόρφωση. Είναι σαν να έχεις ένα σώμα που δεν γυμνάζεται και να λες, καταλαβαίνω τέλεια την προπόνηση. Το σώμα σου όμως δεν ενδιαφέρεται, θέλει πράξη. Έτσι, για τον Ιάμβλυχο, η φιλοσοφία δεν είναι χόμπι. Είναι τρόπος ζωής και όχι απλώς τρόπος ζωής ηθικός. Είναι τρόπος ζωής που σε δένει ξανά με το σύμπαν. Γι' αυτό και η μεγάλη του αγάπη ήταν ο Πυθαγόρας. Ο Ιάμβλυχος έγραψε ένα έργο για την πυθαγόρια ζωή, όχι σαν ιστορικός, αλλά σαν αρχιτέκτονας μιας πνευματικής πειθαρχίας. Στον Πυθαγόρα δεν βλέπει μόνο μαθηματικά. Βλέπει μια σχολή μεταμόρφωσης, σιωπή, ασκήσεις, καθαρμός, μουσική, αριθμός, τάξη, κοινότητα. Η πυθαγόρια ζωή στα μάτια του είναι ένα εργαστήριο όπου ο άνθρωπος αλλάζει συχνότητα. Δεν γίνεται καλός, γίνεται συμφωνικός, μπαίνει σε αρμονία. Και όταν μιλάει για αρμονία δεν εννοεί αισθητικά, εννοεί κυριολεκτικά. Η ψυχή είναι κάτι που μπορεί να απορριθμιστεί και να επαναρρυθμιστεί, όπως ένα όργανο, όπως μια κιθάρα. Αν είναι ξεκούρδιστη, μπορεί να παίξει όλα τα τραγούδια του κόσμου, αλλά και πάλι θα ακούγεται χάλια. Πρέπει να κουρδιστεί. Και τώρα σκέψου πόσο σύγχρονο είναι αυτό. Σήμερα όλοι ξέρουμε τι πρέπει. Όλοι ξέρουμε πώς να ζεις σωστά. Σου το λέει το ίντερνετ σε 15 δευτερόλεπτα. Το θέμα είναι, είσαι κουρδισμένος ή απλώς ενημερωμένος. Εδώ ο Ιάμβλυχος σε χτυπάει κατάμουτρα. Η γνώση χωρίς άσκηση είναι ψευδαίσθηση δύναμης. Αλλά ας επιστρέψουμε στο πιο περίεργο κομμάτι, τη θεουργία. Ο Ιάμβλυχος είχε έναν αντίπαλο μέσα στην ίδια την παράδοση. Έναν άνθρωπο που πίστευε ότι αυτά είναι υπερβολές, ότι το τελετουργικό είναι υποχώρηση. Αυτός ήταν ο Πορφύριος, μαθητής του Πλωτίνου. Ο Πορφύριος, ως πιο ορθολογικός, λέει με απλά λόγια: αν ο Θεός είναι αληθινά Θεός, δεν τον επηρεάζει με πράξεις και τελετές. Η ψυχή ανεβαίνει με καθαρή νοητική εργασία και ηθική κάθαρση. Και ο Ιάμβλυχος απαντάει μέσα από ένα έργο που αποδίδεται σε αυτόν και είναι γνωστό ως περιμυστηρίων, ότι ο Πορφύριος δεν καταλαβαίνει τη φύση της ανθρώπινης κατάστασης. Λέει πρακτικά: δεν κάνεις τελετουργία για να επηρεάσεις τους θεούς, κάνεις τελετουργία για να αλλάξεις εσύ. Εδώ είναι ένα τρομερό σημείο που οι περισσότεροι δεν πιάνουν. Η θεουργία στον Ιάμβλυχο δεν είναι διαπραγμάτευση με το θείο. Είναι αναδιάταξη της ψυχής μέσα σε μια κοσμική τάξη. Το τελετουργικό λειτουργεί σαν γλώσσα του σώματος, της φαντασίας και της ψυχής. Γιατί η ψυχή, λέει, δεν ανεβαίνει μόνο με αφηρημένες έννοιες. Έχει μέσα της στρώματα και κάθε στρώμα έχει τη δική του πόρτα. Το νου τον αγγίζεις με ιδέες, τη φαντασία την ξυπνάς με σύμβολα, το σώμα το μετακινείς με ρυθμό, κίνηση, αναπνοή, στάση και συνήθεια. Και αν αφήσεις κάποια από αυτά έξω, τότε ανεβαίνεις κουτσένοντας. Αυτό μπορείς να το μεταφράσεις και εντελώς κοσμικά. Αν προσπαθείς να αλλάξεις τη ζωή σου μόνο με σκέψη, θα αποτύχεις. Χρειάζεσαι περιβάλλον, τελετουργία, συνήθεια, επανάληψη, μικρές πράξεις. Χρειάζεσαι κάτι που να γράφει στο νευρικό σου σύστημα, γιατί το νευρικό σου σύστημα δεν πείθεται από ορισμούς, πείθεται από εμπειρία. Και τώρα ξαφνικά ο Ιάμβλυχος δεν μοιάζει καθόλου αρχαίος. Μοιάζει επικίνδυνα επίκαιρος. Και αυτό γιατί στη δική μας εποχή υπάρχει μια παράξενη θρησκεία. Η θρησκεία της πληροφορίας.
Νομίζουμε ότι αν ξέρουμε θα αλλάξουμε, ότι αν καταλάβουμε θα απελευθερωθούμε, ότι αν δούμε ένα βίντεο θα μεταμορφωθούμε. Αλλά η γνώση δεν σε σώζει. Η γνώση είναι χάρτης και ο χάρτης δεν είναι δρόμος. Ο Ιάμβλυχος ήταν ο άνθρωπος που είπε ότι ο δρόμος χρειάζεται βήματα. Και το πιο τρομακτικό είναι ότι αυτό το ήξεραν οι αρχαίοι καλύτερα από εμάς. Γιατί η αρχαία φιλοσοφία δεν ήταν απλώς συζήτηση. Ήταν άσκηση, ήταν πώς να ζήσεις, ήταν πειθαρχία, ήταν εσωτερική μηχανική. Ο Ιάμβλυχος δίδαξε, συγκέντρωσε μαθητές, έστησε σχολές, δημιούργησε ένα σύστημα. Και μέσα σε αυτό το σύστημα, το σύμπαν είναι ένα ιεραρχικό οικοδόμημα όπου τίποτα δεν είναι αποκομμένο. Όλα ρέουν από το ένα προς τα κάτω και όλα μπορούν να επιστρέψουν προς τα πάνω. Αλλά αυτή η επιστροφή δεν είναι άλμα. Είναι διαδικασία. Και κάπου εδώ έρχεται ένα ακόμα στοιχείο που κάνει τον Ιάμβλυχο να ξεχωρίζει. Η αγάπη του για την ιεραρχία δεν είναι κοινωνική. Δεν λέει κάποιοι είναι ανώτεροι, κάποιοι κατώτεροι σαν εξουσία. Λέει ότι η πραγματικότητα έχει επίπεδα. Και αν έχει επίπεδα, τότε η άνοδος έχει στάδια. Δεν μπορείς να πας από το χάος στην ένωση με το θείο σαν να αλλάζεις κανάλι. Θέλει καθαρισμό, θέλει τάξη, θέλει επανασύνδεση. Για τον Ιάμβλυχο αυτή η επανασύνδεση έχει μια βασική προϋπόθεση. Να σταματήσεις να θεωρείς την ύλη εχθρό. Εδώ διαφοροποιείται από κάποιες πιο ασκητικές τάσεις. Για εκείνον η ύλη δεν είναι λάθος, είναι πεδίο, είναι μέρος του σχεδίου, είναι το κάτω που αντανακλά το πάνω. Άρα δεν δραπετεύεις από τον κόσμο, τον μετατρέπεις σε σκάλα. Και τώρα έρχεται το πιο σπουδαίο ερώτημα. Γιατί ο Ιάμβλυχος έδωσε τόσο βάρος στη θεουργία? Γιατί φοβόταν κάτι. Φοβόταν την αποσύνδεση. Όταν ο άνθρωπος αποσυνδέεται από το σύμπαν, αρχίζει να ζει σαν να είναι ένα απομονωμένο νησί. Και τότε δύο πράγματα συμβαίνουν. Ή γίνεται μηδενιστής ή γίνεται φανατικός. Ο μηδενιστής λέει τίποτα δεν έχει νόημα. Ο φανατικός λέει μόνο αυτό έχει νόημα. Και οι δυο είναι άρρωστοι. Και οι δυο προσπαθούν να καλύψουν το ίδιο κενό. Το κενό της αποσύνδεσης. Η θεουργία με τη δική του έννοια είναι μια θεραπεία. Ξαναφέρνει το άτομο μέσα σε μια κοσμική τάξη όπου η ύπαρξη δεν είναι τυχαία και δεν είναι αποκομμένη. Είναι συμμετοχή. Και τώρα σκεφτούμε κάτι που ίσως μας ταρακουνήσει. Σήμερα, στην εποχή της υπερσύνδεσης, οι άνθρωποι είναι πιο αποσυνδεδεμένοι από ποτέ. Έχουν χιλιάδες επαφές, αλλά λίγη κοινότητα. Έχουν πληροφορίες, αλλά λίγη σοφία. Έχουν ταχύτητα, αλλά λίγη κατεύθυνση. Ο Ιάμβλυχος θα έλεγε ότι αυτό είναι αποτέλεσμα μιας ζωής γεμάτης σκιές χωρίς ιερό. Όχι απαραίτητα θρησκευτικό ιερό, αλλά ιερό με την έννοια του βαθιά σημαντικού, του πράγματος που δεν το σκρολάρεις. Και εδώ γίνεται πολύ λεπτή ισορροπία στη συζήτηση, γιατί ο σύγχρονος άνθρωπος φοβάται το ιερό. Νομίζει ότι είναι παγίδα. Νομίζει ότι είναι πλήση εγκεφάλου. Και έχει δίκιο να φοβάται, γιατί πολλές φορές είναι. Αλλά ο Ιάμβλυχος δεν μιλά για υποταγή. Μιλά για ευθυγράμμιση. Και το έκανε αυτό με έναν τρόπο που επηρέασε όλη την ιστορία της φιλοσοφίας μετά από αυτόν. Χωρίς τον Ιάμβλυχο δεν έχεις πρόκλο όπως τον ξέρεις. Δεν έχεις το τεράστιο νεοπλατωνικό οικοδόμημα που θα περάσει στην βυζαντινή σκέψη, που θα αγγίξει την μεσαιωνική μεταφυσική, που θα επηρεάσει αναγεννησιακούς στοχαστές, που θα εμφανιστεί ακόμη και σε αποκρυφιστικές παραδόσεις. Μπορεί να μην τον ξέρει το ευρύ κοινό, αλλά ο Ιάμβλυχος είναι ένας από τους ανθρώπους που σμίλεψαν το δυτικό πνεύμα στο σκοτεινό του κομμάτι. Στο κομμάτι που δεν αρκείται σε εξηγήσεις. Στο κομμάτι που θέλει ένωση. Και τώρα ίσως να αναρωτιέσαι, ωραία όλα αυτά, αλλά ήταν σωστός ή ήταν απλώς ένας άνθρωπος που έντισε την υπαρξιακή του ανάγκη με περίπλοκη μεταφυσική? Η ειλικρινής απάντηση είναι ότι ίσως να ήταν και τα δύο. Αλλά η ουσία δεν είναι αν είχε δίκιο με όρους φυσικής. Η ουσία είναι τι σου λέει για σένα. Σου λέει ότι ο άνθρωπος δεν αλλάζει με ορισμούς, αλλάζει με τελετουργίες, με πράξεις, με μοτίβα που γράφουν βαθιά. Και πρόσεξε, τελετουργία δεν σημαίνει να ανάψεις λιβάνια.
Σημαίνει να ακολουθείς μια ιεροτελεστία στη ζωή σου, μια συνήθεια που δεν είναι μηχανική αλλά σημαδιακή, μια πράξη που σου θυμίζει ποιος θες να είσαι. Η τελετουργία θα μπορούσε να είναι να σηκώνεσαι και να γράφεις τη σκέψη σου 10 λεπτά πριν μιλήσεις σε κανέναν. Να βγαίνεις για περπάτημα χωρίς κινητό. Να παίζεις μουσική σαν να απευθύνεσαι σε κάτι μεγαλύτερο από εσένα. Να μένεις σιωπηλός. Να κάνεις μία πράξη φροντίδας με πλήρη επίγνωση. Να ζεις τη μέρα σου συνειδητά. Ο Ιάμβλυχος θα έλεγε αυτά είναι τα σύμβολα που σμιλεύουν την ψυχή. Αυτά σε αλλάζουν, όχι η πληροφορία που πέρασε από μπροστά σου. Και τώρα έρχεται το πιο σκοτεινό αλλά και το πιο ανθρώπινο κομμάτι της ιστορίας. Γιατί εμείς αντιστεκόμαστε τόσο πολύ σε αυτό? Γιατί η μεταμόρφωση απαιτεί κόστος. Η σκέψη είναι φτηνή. Η μεταμόρφωση όμως είναι ακριβή. Η σκέψη σε αφήνει όπως είσαι. Η μεταμόρφωση σε σκοτώνει λίγο και σε ξαναγεννά. Και κανείς δεν θέλει να πεθάνει, ούτε καν συμβολικά. Γι' αυτό προτιμάμε να συζητάμε για αλλαγή αντί να αλλάζουμε, προτιμάμε να ακούμε για ελευθερία αντί να γινόμαστε ελεύθεροι, προτιμάμε να βλέπουμε βίντεο για πειθαρχία αντί να αποκτούμε πειθαρχία. Ο Ιάμβλυχος έρχεται σαν σκληρός δάσκαλος και λέει «Αν θες να ανέβεις, θα πληρώσεις». Και αυτό είναι το σημείο που τον κάνει αβάσταχτο για έναν σύγχρονο άνθρωπο. Γιατί δεν μας χαϊδεύει, δεν μας αφήνει να νιώθουμε ανώτεροι επειδή εμείς καταλάβαμε κάτι. Μας ζητάει έργο. Αλλά σου αφήνει κάτι πολύτιμο. Σου γεννά την αίσθηση ότι ο κόσμος σου δεν είναι περιορισμένος. Ότι δεν είσαι αυτό που δείχνει η καθημερινότητά σου. Ότι μέσα σου υπάρχει δυνατότητα να αναδιαταχθείς. Όχι επειδή θαυματουργά θα αλλάξει ο κόσμος, αλλά επειδή θα αλλάξεις τη σχέση σου με τον κόσμο. Και αυτή η σχέση, στα μάτια του Ιάμβλυχου, είναι η ουσία της σωτηρίας. Δεν είσαι σωσμένος επειδή έμαθες, είσαι σωσμένος όταν είσαι σε τάξη, όταν είσαι σε αρμονία, όταν δεν είσαι διασπασμένος. Και τελικά, αν ο Ιάμβλυχος είχε δίκιο, τότε το πρόβλημά σου δεν είναι ότι δεν ξέρεις. Το πρόβλημά σου είναι ότι δεν είσαι κουρδισμένος. Ότι η ψυχή σου είναι ξεκούρδιστη μέσα σε ένα κόσμο που σε βομβαρδίζει με σκιές, με μικρές δόσεις νοήματος, με θόρυβο που σε κάνει να ξεχνάς τη σιωπή. Ποια είναι η δική σου θεουργία? Όχι η μαγική, η δική σου πράξη που σε ενώνει. Η δική σου ιεροτελεστία που σε ξαναδένει με κάτι μεγαλύτερο από το άγχος σου. Γιατί αν δεν έχεις κάτι τέτοιο θα ζεις διαρκώς σαν αποσυνδεδεμένο νησί και θα προσπαθείς να καλύψεις το κενό με πληροφορία, με διασκέδαση, με θυμό, με ταχύτητα. Και δεν θα γεμίσει. Ο Ιάμβλυχος με όλη του την υπερβολή, με όλη του την μεταφυσική αρχιτεκτονική, με όλη του την σκοτεινή γλώσσα σου ψιθυρίζει ένα πράγμα. Η φιλοσοφία δεν είναι να σκέφτεσαι σωστά. Η φιλοσοφία είναι να γίνεσαι άλλος. Και ίσως αυτό είναι το πιο τρομακτικό μήνυμα που μπορεί να ακούσει ένας άνθρωπος. Γιατί αν είναι αλήθεια, τότε δεν μπορείς πια να κρύβεσαι πίσω από την κατανόηση. Πρέπει να πλησιάσεις. Πρέπει να απράξεις. Πρέπει να κουρδίσεις την ψυχή σου. Και τότε, ακόμα κι αν δεν ξέρεις τίποτα για θεούς, δαίμονες, ιεραρχίες και μυστήρια, θα έχεις κάνει αυτό που ο Ιάμβλυχος θεωρούσε το μόνο αληθινό. Θα έχεις ξεκινήσει την επιστροφή. Όχι προς έναν ουρανό, αλλά προς μία πιο αληθινή εκδοχή του εαυτού σου. Και αυτή, αν το σκεφτείς, είναι η πιο επικίνδυνη θεουργία από όλες. Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν σου άρεσε, αν σε άγγιξε ή αν σε έβαλε έστω και λίγο σε σκέψη, μπορείς να το στηρίξεις με ένα like ή μια εγγραφή στο κανάλι. Βοηθάει περισσότερο από ό,τι φαντάζεσαι. Μπορείς επίσης να μου γράψεις στα σχόλια ποιο κομμάτι σου έμεινε περισσότερο ή αν διαφωνείς. Η συζήτηση είναι πάντα ανοιχτή. Μέχρι και την επόμενη φορά να είσαι καλά και να προσέχεις τον εαυτό σου.